Πιστεύεις ότι θα είναι επικίνδυνο να κάνουμε αυτό το επεισόδιο? Μπορεί. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Μπορεί, δεν ξέρω. Δεν θα μας βρουν έτσι μεντωμένους έτσι? Όχι, μα. Όχι έτσι. Γιατί μαλάκα, τι είναι. Στο Φακιανάκης τι είναι. Όχι ρε, όχι. Δεν είναι τίποτα. Άρα όχι, άρα γιατί αγχωνόμαστε. Δεν θα έχουμε κάποιο Ρε, πράγμα. αρχικά δεν έχει σχέσεις με τους ανθρώπους. Άμα είχε, θα είχαμε λόγο να αγχωνόμαστε. Αλλά αυτός δεν έχει έτσι. Όχι. Τίποτα ρε. Δημοκρατία έχουμε κιόλας. Ναι, αλλά αυτό ακριβώς. Έχουμε και δημοκρατία έτσι. Τους δημοκράτες δεν χρειάζεται να τους φοβόμαστε. Έχεις δίκιο. Μα αν είναι σε δημοκράτη, είσαι ανοιχτός για διάλογο έτσι. Έτσι. Και Έλληνας. Μπράβο. Έχω θέματα με τον Νότης Φακιανάκη. Δεν θα έχουμε θέμα, έτσι. Μαλάκα, όχι. Όχι. Έχω θέματα με τον Νότη Φακιανάκη. Ο Νότης Φακιανάκης είναι ένας πολύ αγαπημένος τραγουδιστής. Κάποιος πρόσφατα μου έλεγε ότι την καριέρα του Νότη δεν την έχει κάνει κανένας άλλος. Ξέρεις εσύ κάποιον άλλον που να βγάζει, λέει, δίσκο και να είναι το ένα πιο hit από το άλλο? Να είναι όλα χρυσά, όλα έτσι χρυσά, πλατινένια όλα. Του λέω, ναι, το Νότη Φακιανάκη και Pink Floyd. Δηλαδή είναι δύο. Δύο σε όλο τον κόσμο. Εσύ πώς αυτό το προσδιορίζεσαι? Πώς αυτοπροσδιορίζομαι? Έλληνας. Ποιος μιλάει απ' έξω, είναι ξένοι? Μαλάκα θα τα πάρω, Θα τα πάρω κρανίο, μαλάκα. Αυτό το παιδάκι δεν πληρώσει φόρους σε αυτό το κράτος ποτέ. Κι εγώ πληρώνω, μπρο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πληρώνω. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πληρώνω εγώ. Πας να μην έχει έρθει το φόρο. Ποιο φόρο, ρε? Πού πληρώνεις? Ποιο φόρο πληρώνω? Εμένα δεν θα μου λέτε τώρα πληρώνεις, δεν πληρώνεις φόρο κτλ. Να πάνε αλλού και άλλοι που κλέβουνε και άλλα που κάνουνε και κάποιοι άλλοι μας κοροϊδεύουν και μας κλέβουνε και να πάνε να τους ζητήσουν για φόρο. Είδαμε για πρόσφατα συναδέλφους σου να είναι στο στόχαστρο τους ΔΟΕ, ότι φοροδιαφεύγουν. Φοροδιαφεύγουν, μα πλάκα μου κάνεις τώρα. Ο Παπαντονίου δεν ήταν υπουργός οικονομικών και είναι φοροφυγάς. Ο Παπακοσταντίνου δεν ήταν υπουργός οικονομικών. Ο Σιμίτης δεν ήταν πρωθυπουργός αυτής της χώρας. Αν τρελαθήκατε, τι είναι αυτά που λέτε τώρα, καταπιάνεστε με τη ας πούμε, που σας λένε για να μας πείτε. Άλλωστε δεν είναι τυχαία φόρος, φι και όρος. Φι, όπου η χρυσή τομή, Φιμπονάτσι κτλ. Φυσφύς. Μπορώ να έχω ένα μικρόφωνο να μιλήσω σαν άνθρωπος? Μόνος μου έστω. Ποια είναι αυτή? Αυτή πληρώνει φόρο. Και τώρα, επειδή είναι το τέλος της σεζόν και ζητάτε συνέχεια να βγάλω τσουνάμι, αλλά είμαι τόσο κουρασμένη γιατί είμαι Ελληνίδα. Και σηκώνει το δάχτυλο άλλος ο Γουρούνης, ο Ευάγγελος, να πούμε. Τι λες ρε, σε ποιον σηκώνεις το δάχτυλο ρε? Και δεν ζω σε ένα κράτος, αλλά ζω σε ένα παρακράτος. Πώς τα από εδώ ρε κοπρόσκυλο να μου σηκώνεις και το δάχτυλο? Κάνουμε δύο δουλειές, κυριέ μου, δύο δουλειές. Σήμερα έχουμε έναν μεγάλο καλλιτέχνη και σπάνιο άνθρωπο. Είσαι έτοιμοι ρε! Τον Κωνσταντή Πίτσι! Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Κάψε το Σενάριο! Γεια χαρά. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Να πω μία ερώτηση μόνο έχω να κάνω. Γιατί απουσιάζει το νι από πίσω? Σωστό! Να είσαι καλά, χαίρομαι. Νι είναι πολύ σημαντικό γιατί νι όπως νερό, νόηση, οξυγόνο στο κεφάλι κτλ. Ερώτηση. Το νι από την Ζήνα γιατί απουσιάζει? Μάγκες, να ξεκαθαρίσουμε ότι αυτό το βίντεο το κάνουμε αποκλειστικά για τα views. Διαλέξαμε αυτό το topic για να πάρει views, επειδή ο Νότης Φακιανάκης γυρνάει πίσω στις πίστες και θέλουμε να αρμέξουμε αυτό το θέμα. Ξεκάθαρα, μάγκες, εμείς αυτή τη στιγμή δηλαδή κάνουμε το λεγόμενο το cloud chasing. Που υπάρχει το cloud δηλαδή. Τι είναι να πούμε το cloud? Είναι... Μην βαράτε ρε μαλάκα εσύ. Ναι ρε μαλάκα, τι κάνεις? Στο πούτε ρε μαλάκα, ό,τι κάνουμε εμείς κάνουμε και άλλοι ρε μαλάκα. Ό,τι κάνουμε εμείς είμαστε κάνουμε... leaders γι' αυτό μπρο. Είμαστε leaders. Μπρο, ή leader ή follower θα είσαι. Έτσι θα. Ή leader ή follower. Ή πρόβατο υλίκος. Ακριβώς μπρο, Λοιπόν. ακριβώς. Διότι αν έχεις ελληνικό αίμα, δεν μπορεί να γίνεσαι και δηλός. Είσαι Λεωνίδας. Οπότε να ξεκαθαρίσουμε αυτό, είμαστε Ελληνόπουλα που μας έχουν προδώσει όλα τα κόμματα. Όλα τα και οι 300 μηδενός εξαιρουμένου. Είναι όλοι ψεύτες, υποκριτές. Λαμόγια, καθήκια. Καθήκια.
και που μας κυνήγησαν με την Αύρα και λίγα μας έκαναν. Και λίγο που ήταν. πάμε και τους ψηφίζουμε. Και λίγο ήταν. Και λίγο ήταν. Έπρεπε εκεί, ξέρεις τι ήθελε Βγάλε κανονικά. βγάλε τάγκ. Τάγκ βγάλε. Τάγκ βγάλε. Τάγκ βγάλε. Ξέρεις τι Τάγκ ήθελε βγάλε. όλους εκεί έναν να μας παίρνανε. Ακριβώς. Ξύλινα Ναι. μαδέρια. Και εδώ το κεφάλι και ντομάτες, Μπρο, Μελίνα. πάρε με, Ντομάτες. βάλε μου. Αυγά κάτω από τις μασκάλες, τράβα μου τα νύχια, κλείσε με Τρίχες, φυλάκες. βγάλε κερί, Μην μ' αφήνεις κερί να εδώ, βγαίνω με έτσι, τους κράκ. φίλους. Αυτό μου Από αξίζει το ρε όλο. φίλε, αφού σε ψηφίζω και σε έχω Πες, συμβουλή. μπράβο. Μπράβο. Ο φαύλος κύκλος που υπάρχει σήμερα υπήρχε και πριν από το 67. Γι' αυτό αναγκάστηκαν κάποιοι οι οποίοι ήταν πιο πατριώτες να πούνε παιδιά, αυτό που γίνεται εδώ είναι πλιάτσικο. Λοιπόν, δεν θα το επιτρέψουμε άλλο. Στρατιωτικός νόμος. Υπήρχε η μεγάλη εξέγερση του Πολυτεχνείου. Εκείνο ήταν το κακό το μεγάλο. Και έρχεται εμένα το κράτος και τι μου λέει. Τι σου λέει. Τι μου λέει. Τι σου λέει. Δεν μου λέει τίποτα, δεν μου μιλάει καν. Τίποτα. Δεν ακούω εγώ. Όσο το κράτος δεν μιλάει, έχεις από πάνω τον Τούρκο. Έχεις από πάνω τον Τούρκο Να και μετά. παραπονεύει. Και... Ο Ρώσος εκεί Ακριβώς. που ήταν σταθερά δεν τον κουνάμε. Ναι. Και τον Άγγλο. Μπράβο. Ακριβώς. Πες τα. Ναι, δηλαδή και στο σπίτι, ας πούμε, θα αρχίσει και μια ανάλυση. Βέβαια. Η Κίλα έχει βαρεθεί να ακούει συνέχεια να του λέει για του Εγγλέζους και τι ζημιά έχουν κάνει στον πλανήτη. Μου λέει πάλι. Μέχρι να πεθάνουμε τα ίδια θα ακούς. Αφού είναι η αλήθεια, αφού συνεχίζετε και κάνετε τα ίδια. Πάμε να εκφραστούμε. Φύγαμε. Πάμε ρε φίλε να ακούσουμε ένα από τα ωραιότερα τραγούδια Πάμε. που έχει γράψει ποτέ άνθρωπος. Φύγαμε. Το πιο ελληνικό τραγούδι που υπάρχει. Είναι. Εγώ πιστεύω εδώ είναι μια παρομοίωση Είναι. με ηλεκτρική καρέκλα ακριβώς. Στα μονοπάτια του καημού στη γέφυρα του στεναρμού με κάνει η μάνα μου. Και η καρέκλα οδοντιάτρου μοιάζει και έτσι η καρέκλα ψάλτη αλλά sci-fi. Σε αυτό το δυστοπικό μέλλον οι ψαλμοί είναι ζεμπέκικα. Ήταν το κλάμα μου μουντώσαν κάτι να θέλα να πω μα δεν με νιώσανε. Μπορεί να είναι στη στιγμή της αλήθειας. Μόνο το α και το χ στη σχολική μου εποχή πρωτοσυλλάβησα. Μόνο αρχηγοαίρεσης βλέπω, τίποτα άλλο. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν, έτσι ξεκίνησα. Δεν με ρωτήσανε, ζωή μας συνήθισα. Κοίτα τον. Σαν πληγωμένο αετόπουλο στο κόμμα, ψάχνω τη δύναμη να κρατηθώ ακόμα. Όχ, τέλεια ιδέα. Πολύ ωραίο. Πολύ μου άρεσε αυτό ρε φίλε. Ω, γεια σου άρχοντα. Μπράβο. Τι μίλα. The Bluetooth device is ready to pair. Μίλα μωρή ελληνικά. Μίλα μωρή ελληνικά. Aux input model. The radio model. Μόλακα χάλασε τον ετήσιμο. Πάει γι' αυτό. Έφυγε. Ή γράφουμε σενάριο ή δεν γράφουμε έτσι. Πάμε, μάγκες. Πάμε μάγκες. Πάμε μάγκες. Πάμε. One went away, nine to go. Let's go! Συν 7! Έχουμε πιάσει όλα τα εφτάρια μονότερμα, κυρίες και κύριοι! Πάμε να δούμε, μάγκες. Πάμε να δούμε. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Εγώ όταν ακούω νότες φακιανάκια θυμάμαι όλες τις πρώην μου. Κι εγώ, μπρο. Μπρο, Κι εγώ, όλες. μπρο. Όλες. Κι εγώ, φίλε. Και συγκεκριμένα Μπρο. με ένα κομμάτι. Όλες τις πρώην μου. Ποιες? Μπρο, όλες τις πρώην μου. Πιέστηκε μου, πιέστηκε, ξανά γεμωσέτηκε. Βρες το διπλανό σου που είναι στο πλευρό σου. Ας την ανεβάσουμε στα εμπουρανιά κι ας την κατεβάσουμε στα καταγωνιά. Μη ξεχάσεις γιατί σου πα ξανά γεμώσε την κούπα. Δώσ' τη μια να πάει κάτω για να βρει κορφή το πατώ. Πήγησε την κι από κάτω. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε αυτό.
Ότι θυμάσαι όλες τις πρώην σου έλεγες. Ρε φίλε, θυμάμαι όλες τις πρώην μου. Γιατί μου τις θυμίσες τώρα τις πρώην μου, ρε μαλάκα κι εσύ. Γιατί ρε μαλάκα είδα. Όλα καλά θα γινόταν έτσι κι αλλιώς θα ακούσουμε σφακιανάκι. Ήμασταν μια ωραία παρέα έτσι στην Κρήτη. Είχα πάει εκεί για κομμωδία, ρε. Ξέρεις, αστεία που λέμε. Καλαμπούρια, γελάει ο κόσμος και τέτοια. Και μας δίνουν και λεφτά μετά. Γάμισε τα, έχω βρει τώρα μια φάση τρελή. Ήμασταν εκεί και τραγουδάγαμε, ρε φίλε. Ήμασταν ωραία παρέα τώρα. Στην Κρήτη, ωραία. Και λέμε τραγούδια, ρε. Και λέω εγώ το δεν σε χρειάζομαι του σφακιανάκι. Ωραίο. Και λένε όλοι, άσε ρε τώρα με τα σκυλάδικα λένε. Έμπλεξες με στη ριζέρ. Λένε άσε μας ρε. Τέλος πάντων μετά αρχίζουμε και λέμε τραγούδια. Λέμε. Και φτάνουμε σε μια κορύφωση που πρέπει να γίνει κάτι ρε φίλε. Και λέω εγώ πάλι λέω παιδιά το δεν σε χρειάζομαι. Και τι γυρνάει ρε φίλε, ένας φίλος εδώ από την παρέα έτσι. Φίλοι παρέα. Και μου λέει άσε ρε με την καψούρα. Και λέω ρε με έχουν καταλάβει λέω ρε. Ότι εγώ τώρα είμαι εκεί για άλλο λόγο. Δεν είμαι εκεί για καλαμπούρια. Είμαι εκεί για να... Για την καψούρα. Έχω ουίσκι εδώ μέσα. Πήρα τη μορφή σου και φύγα ξανά. Με τη θύμησή σου βόλτα στα στενά. Μυρίσα τα μαύρα, τα σκούρα μαλλιά και νιώσα τον πόνο να με τυραννά. Δεν σε χρειάζομαι, δεν σε χρειάζομαι. Όταν τη χρειάζεσαι πολύ μπρο. Έτσι. Τα φανάρια να περνώ. Μαμά αφιερωμένο. Ωραίο. Όταν στην πραγματικότητα κλαις στο κρεβάτι και ξέρεις, έχεις στείλει ένα χεράκι απλά. Ναι, ξέρεις. Το πρωινό. Ούτε καν γράφω, ας πούμε, δύο γράμματα είναι. Ή το άλλο που δεν έφτυγε σε τίποτα και σε μπλοκάρει. Δεν σε χρειάζομαι. Ή το άλλο αυτό που λες. Αυτό που σε έχει χωρίσει και δεν σου μιλάει για ποτέ. Που δεν σου μιλάει ποτέ. Ναι. Αυτό ρε φίλε. Ή εκεί ας πούμε που ξεχωρίζει ρε παιδί μου. Που σε χωρίζει, ναι, που σε χωρίζει στο και... Στο σημείο εκείνο. Σε ποιο ζωγάκι θα με βρει το πρωινό. Φιλαράκια μου, όταν τη χρειαζόσαστε πάρα πολύ, βάλτε αυτό το τραγούδι, το δεν σε χρειάζομαι. Εσύ όταν χρειάζεσαι, ακούς δεν σε χρειάζομαι. Μπράβο. Και είσαι καλυμμένος. Πολύ έξυπνο αυτό που προτείνεις λοιπόν, να βάλουν αυτό το τραγούδι. Πολύ ναι, ωραίο. αλλά ο άλλος ο γαμιόλος πώς με κατάλαβε. Νότι, πάμε. Από το Ντίσσελντορφ ήρθα για να σε δω. Από το Ντίσσελντορφ. Εγώ τι φταίω ρε φιλαράκι, τι φταίω. 12 ώρες ταξίδευα. Με τα αμάξι ήρθαν, ότι... Όχι ρε παιδιά, έλα ρε Νότι. Ρε παιδιά, όχι, αφήστε με. Έλα να δοκιμάσουμε μια ετυμολογική ανάλυση να κάνουμε σε μια λέξη ελληνική για να... Εγώ όμως είμαι άνθρωπος της αλήθειας. Αλφα στερητικό και λύθη. Την έχω διαγράψει τη λύθη. Δεν ξεχνάω τίποτα. Λοιπόν, γαλαντόμος, τη λέξη γαλαντόμος. Γαλαντόμος. Γάλα και ντόμος. Μπράβο, πολύ καλά, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Γάλα. Κάνε μια εξήγηση για το γάλα. Γάμα. Αλφα, β, γάμα. Μπράβο. Τρίτο. 3. Ντόμος. 3 άλλα ντόμος. Είσαι invincible, δεν μπορώ να σου πω τίποτα ρε. Ντόμος. Ντομάτα. Ελλάδα. Μελίνα. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Πρέπει να συνέλθεις. Ελλάδα. Μελίνα. Έψιλον. Και λάμδα. Μελίνα. 6. Λάμδα. Μελίνα και φτάνει. άδα. 4. Μελίνα. 6 και 4. 10. 1 και 0. 1. 1. Φως. 1. Ελλάδα. Γαλαντόμος. Είναι ο διάβολος. Ο διάβολος. Δηλαδή είναι αυτό που διαβάλλει. Να πούμε ένα μπράβο και σε μια γυναίκα, Κωνσταντί. Ισχύει. Να πούμε και ένα μπράβο σε μια γυναίκα. Δηλαδή, Ναι. η Βανδύ τότε ήταν να κάνει συνεργασία με τον Νότι της Φακιανάκη και να χεστεί στο λεφτό. Μπράβο, παιδιά. Το φίλο μου τον Νότι του τράβηξες με μαχαιριά. Πώς τον καθάριζες έτσι. Ούτε ο Ντέμις δεν έχει κλαδέψει άνθρωπο στο γήπεδο. Να χεστεί στο λεφτό. Αυτό σημαίνει ότι ήταν κοντά να βγάλουν πάρα πολλά λεφτά. Αυτό εννοεί. Ακριβώς. Και βγήκε ο Νότης της Φακιανάκης και τι είπε. Τι είπε, ρε φίλε άνθρωπος. Τι είπε ο άνθρωπος τώρα. Τι ψήφισε, είπε, παιδιά. Βεβαίως και δεν είναι φασίστες η Χρυσή Αυγή και έχουν κλείσει κάποιον μέσα ο οποίος είναι αρχηγός πολιτικού κόμματος. Κανένα δικαίωμα δεν έχεις, ρε. Ποιος το έδωσε το δικαίωμα.
Ευάγγελε Κουρούνη, να πούμε, μα σηκώνει τα. Μπορεί να λένε αύριο ότι στηρίζει. Ποιο σχέστηκε τώρα τι θα λένε, ότι. Μπορεί να στηρίζει τη Χρυσή Αυγή. Ότι μπορεί να τη στηρίζω, επιβάλλεται να τη στηρίσετε τη Χρυσή Αυγή. Διότι αυτή, αν μη τι άλλο, έχει μέσα και την Αυγή. Οι άλλοι έχουν μόνο το σκότος. Και μετά βγαίνει η Βανδύ και λέει: δεν θα κάνω συνεργασία μαζί του. Ήταν λίγο δύσκολο για μένα γιατί ένιωσα ότι έπρεπε να πάρω μια θέση. Για μένα δεν είναι πολιτική τοποθέτηση, είναι τρόπος ζωής. Και όλοι της είπανε: α, μπράβο στη Βανδύ, μπράβο Βανδύ. Μπράβο Δέσποινα, μπράβο για αυτή την απόφαση. Έχω την εντύπωση ότι το είπες, ήταν δύσκολο, αλλά σαν να το είπες και να στεναχωρέθηκες που το πες. Δηλαδή έπρεπε να το πεις, αλλά αντιλαμβάνεσαι και τις συνέπειες που είχε έτσι. Στη δεδομένη στιγμή και για τον άνθρωπο που το είπες. Φαντάζομαι θα το σκεφτώσουμε γι' αυτό. Κοίταξε να δεις, εγώ τον Νότι τον εκτιμώ πάρα πολύ καλλιτεχνικά. Μου αρέσει πάρα πολύ, μου αρέσουν τα τραγούδια του, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ήτανε... Σε ξεπέρναγε εννοείς. Δεν γινόταν να το διαχειριστώ διαφορετικά. Δέσποινα, παιδιά, κάτσε λίγο, Μελινά. Κωνσταντιά, με να παίξω! Δέσποινα, αυτονόητα. Αυτή είναι η απάντηση του Νότι Σφακιανάκη. Ο τραγουδιστής έκανε πρεμιέρα φορώντας παντελόνι παραλλαγής και χακί μπουφάν με τη γερμανική σημαία. Κάτσε ρε φίλε, βγαίνεις εσύ τώρα, εσύ δεν είσαι κωμικός, υποτίθεται. Βγαίνεις εσύ και λες κάτι. Ναι. Δημόσια. Ναι. Δεν γελάω το ίδιο. Δεν είναι θέμα σεξισμού. Δεν μου αρέσει το ότι η ποσόστοση είναι κρίμα, αλλά αφού δεν έρχονται γυναίκες να παίξουν, τι να κάνουμε κιόλας. Αυτό ρε φίλε, έτσι. Και κάνεις εσύ αυτό. Ωραία. Εγώ είμαι τώρα θα χεστώ στο λεφτό. Θα συνεργαστώ μαζί σου και θα χεστώ στο λεφτό, μπρο. Τι κάνω όμως εγώ ρε φίλε? Τι κάνεις? Εγώ ρε φίλε θυμάμαι ότι είσαι αδερφός ρε μαλάκα. Ο Νότης Φακιανάκης ευχαριστεί τους going through που δέχτηκαν να εμφανιστούν μαζί του μετά την αποχώρηση της Δέσποινας Βανδύ από το σχήμα. Δεν αφήνει τον αδερφό ρε μαλάκα, ο αδερφός ρε μαλάκα. Δεν αφήνει ο αδερφός τον αδερφό ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Κάνσελ και τα αρχίδια μου. Μαλάκα με φιλήσε όντως. Μαλάκα. Φιλήθηκα με άντρα μαλάκα. Τι γελάτε ρε μαλάκες? Να γελάστε με τον κλόν ρε μαλάκες. Νίκο Βουρλιώτη, υπάρχει επικοινωνία, έχετε? Δεν υπάρχει επικοινωνία γιατί νομίζω κιόλας ότι δεν μου μιλάει επειδή είχα δηλώσει τη θέση μου απέναντι στο ότι πήγε με το Σφακιανάκη την εποχή της Χρυσής Αυγής. Φίλε, εμένα ξέρεις ποιο μου αρέσει πάρα πολύ? Τα γάλματα, Όχι ρε φίλε. Αυτό μου αρέσει πολύ. Σ' αρέσει τα γάλματα? Πάρα πολύ. Ρε φίλε, αυτό δεν το άκουγες όταν πονούσες πάρα πολύ? Τότε πολύ καλά θυμάσαι. Ρε φίλε, που ήσουν φάση που είχες πέσει κάτω και πονούσες. Φουλ. Τότε. Στον πάτο που ήμουν. Εκεί ρε φίλε. Εκεί στον πάτο. Και όποιος πέρναγε σου δίνει και μια κλωτσιά. Έτσι. Κι εγώ μαζί, γιατί την άξιζες. Ναι, το θυμάμαι. Τι θυμάσαι ρε μαλάκα, πότε εγώ σου δώσα κλωτσιά βλάκα? Σε προδίδει ρε ο αδερφός σου ρε μαλάκα? Όχι ρε φίλε. Ο αδερφός ρε φίλε. Έλα σταμάτα Κωνσταντή. Τα γάλματα, εσύ τώρα το δικό σου. Αυτό θέλω, ξέρεις ότι μ' αρέσει. Γεια σου Κωνσταντή. Γεια σου Κωνσταντή. Αυτή την Άγια ώρα που τα χείλη μας μυκούν και φυλακίζουν χιλιάδες σ' αγαπώ. Αυτή την Άγια ώρα δεν χρειάζονται λόγια, μιλάει αγάπη μας και για τους δυο. Αγάλματα, να γινόμασταν αγάλματα αυτή την Άγια ώρα, τούτη τη στιγμή να ήταν μαχαίρι το φιλί. Μελόκο λέμε. Μάνα, ο γιος πολέμησε μπέκικο στην Κυψέλη. Αυτή την Άγια ώρα. Ρε φίλε, πάλι για τη μάνα σου ρε φίλε όμως. Πάλι για τη μάνα σου ρε φίλε, συνέχεια για τη μάνα σου. Πάλι για τη μάνα σου, κάναμε κάτι άλλο τώρα. Πήρα αυτό. Ωραίο μπρο. Είναι ο Πλάτωνας. Ξέρεις, ο Πλάτωνας πριν πιει το κόνιο τι είπε? Ότι η πραγματική αγάπη δεν πονάει. Ακριβώς, έλα δώσ' το.
Σπουδαίος Πλάτωνας. Ωραίος μάγκας. Ξέρεις τι πίστευε ο Πλάτωνας? Ότι η ψυχή, λέει, πριν έρθουμε εδώ στη γη, κάνει μια γύρα από τη γη. Οπότε πριν εγώ γεννηθώ, έχει έρθει η ψυχή μου, έχει κάνει σουπ και ξέρει, ας πούμε, ότι αυτό εδώ είναι τετράδιο, αυτό εδώ είναι τραπέζι, αυτό εδώ είναι. Χρυσή Αυγή, πες το μου, αν θες να το βάλεις στον κόλο σου, είναι ok, ξέρω εγώ. Είναι ok, δεν χρειάζεται, δεν είναι ντροπή. Αν θες αυτό να μου πεις με τρόπο. Okay. Μπορείς να το βάλεις στον κόλο σου, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λίγο πρέπει να πλύνουμε τα χέρια τώρα, γιατί αυτό ήρθε από το παζάρι, εντάξει. Τι? Και δεν το έχω πλύνει. Πάμε να πλύνουμε τα χέρια μας. Okay. 2 ευρώ το πήρα, μπρο. Τους γάμισα, μπρο, 2 ευρώ. Μα λέγε, τι είχα στο τέτοιο Πλάτωνα, έλα ρε. Σέξπιρ είναι βασικά. Έλα ρε, μα λέγε. Ναι. William Shakespeare. Έλα ρε, μα λέγε. Ναι, ρε φίλε. 2 ευρώ όμως, μπρο, τους γάμισα. Μου αρέσει πάρα πολύ η γύφτισσα μέρα. Οκ. Καθόλου political correct. Η Ρωμά μέρα. Ρε φίλε, λες η Ρώμα πίτσα να είναι γύφτισσα πίτσα. Με τι γελάνε οι Έλληνες, κύριε. Ναι ρε μαλάκα. Μαλάκα και λέει γύφτισσα πίτσα και πεθαίνουμε στο γέλιο. Γύφτισσα μέρα με έναν ήλιο δειλό στα σύννεφα κρυμμένο. Η βροχή του μαστιγώνει τους δρόμους, η καρδιά που δεν αντέχει τους πόνους. Μακριά σου η ζωή μου είναι άδεια, φοβισμένο παιδί στα σκοτάδια. Δεν βλέπει καλά, αλλά βλέπει καλά. Βλέπει καλά, αλλά βλέπει καλά. Μπρο, μου αρέσει πολύ αυτό. Στη μέση της δουλειάς μου να πετάω ένα σεξιστικό, ξέρω εγώ, και απλά να συνεχίζω τη δουλειά μου. Πολύ καλό. Μια φορά ένας ταξιτζής οδηγούσε και παρκάρω εγώ λίγο. Απλά παρκάρω γρήγορα. Ναι. Και αυτός, όπως ήταν ταξιτζής και έκανε ταξί, ξαφνικά σταματάει δίπλα μου και μου κάνει καριόλα και μετά συνεχίζει να είναι ταξιτζής. Wow. Απλά το ίδιο ακριβώς, μπρο. Wow, bro. Απλά ακριβώς το ίδιο. Μάκα, όπως εδώ. Ακριβώς όπως το έκανα και εγώ. Φακιανάκης, μπρο. Μπρο, αλήθεια, το κάνουν αυτό. Και σε άλλα επαγγέλματα το έχεις δει δηλαδή. Ναι, Για πες ένα άλλο. Εγώ να λέω αστεία πάνω στη σκηνή και να λέω πού είσαι ρε Κωνσταντή ψόλα, και να λέω έτσι. Να λέω έτσι. Wow. Ξαφνικά ξέρω εγώ να λέω αστεία πάνω στη σκηνή και να λέω πού είσαι ρε Κωνσταντή, που σε παίρνω. Πάμε. Έλα, εσύ είμαι σίγουρος ότι αυτό δεν συμβαίνει. Μελίνα! Γουάλια! Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Τσουνάμι 2025. Αν το έκανα εγώ ποτέ αυτό, θα ήσουν εδώ για μένα, θα συνέχισες να κάνεις παραστάσεις μαζί μου, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Τι είπαμε, ρε γάμο. Παρατάει ο αδερφός σας, ποτέ ρε μαλάκα. Μη μιλάς και... Η βροχή που μας διδώνει τους δρόμους. Τέλεια. Για με φίλησε όντως. Γιατί τους το είπες ρε φίλε? Άρε μαλάκα τώρα, με δώσες ρε φίλε το φίλο σου. Με δώσες ρε φίλε. Ποιες είναι αυτές ρε μαλάκα να με δώσεις? Η βροχή που μας διδώνει τους δρόμους, η καρδιά που δεν αντέχει τους πόνους. Μακριά σου η ζωή μου είναι άδεια, φοβισμένο παιδί στα σκοτάδια. I feel violated. Εγώ Κωνσταντή συνήθως τι κάνω ρε φίλε? Τι? Εγώ συνήθως διαχωρίζω το έργο από τον καλλιτέχνη. Οκ, είσαι από αυτό. Ναι. Δηλαδή ρε παιδί μου, ο καλλιτέχνης είναι ένας κοινός θνητός, όπως όλοι μας. Που του μιλάει ας πούμε απλά η μούσα τύπου. Ακριβώς, που του μιλάει η μούσα, δηλαδή το τραύμα του που έχει περάσει όλα αυτά τα διάφορα συμπλέκματα και η Ελλάδα από πάνω. Αυτό όταν το βγάζει έξω στον κόσμο, μετά η τέχνη αυτή γίνεται ένας καθρέφτης για τον κάθε ακροατή, viewer, θεατή, και ο καθένας μεταφράζει την τέχνη όπως θέλει ο ίδιος. Σωστά. Ταυτόχρονα όμως πιστεύω ότι δεν θα πάω να πληρώσω ρε παιδί μου εισιτήριο στο Louis C.K. θα έλεγα. Στο Louis C.K. θα έλεγα ρε φίλε. Και εγώ, αυτό εννοούσα. Εσύ τους μπερδεύω. Θα πας μετά αν έρθει. Louis. Ναι ρε φίλε. Άμα βρω πρόσκληση. Εγώ ξεκίνησα να βλέπω Louis C.K. κάπου στα 16-17. Εκεί ας πούμε ξέρεις, πήγαινα στο σχολείο,
Η ζωή γενικά βαρετή, τότε πανελλήνιες. Πολύ πίεση στο σπίτι, όλα ας πούμε, συγγνώμη για την έκφραση, μπουρδέλο. Είχα πολλά νεύρα και πολλές φορές είχα σκεφτεί ότι εάν ίσως έβρισκα όντως ένα χόμπι, να μπορούσα ας πούμε κάπως όλη αυτή την ένταση να την εργαλειοποιήσω για να φτιάξω κάτι όμορφο, αντί να τροφοδοτώ κι άλλο το τραύμα και το θυμό μέσα μου. Αλλά εντάξει, γενικώς τα καταπίεζα, αυτό διαλέγα να κάνω. Πήγαινα στο σχολείο και άκουσα, το συζητούσαν τότε πολύ, ότι μαλάκα έχεις δει, έχεις δοκιμάσει κτλ. Λέω ρε παιδιά, τι είναι αυτό, εκεί τι λέτε, γιατί συζητάτε. Λέει να, εδώ ο Γιώργος κατέβασε παράνομα ένα βίντεο από την Αμερική. Και τους έβλεπα τώρα και στα χαμένα έτσι λίγο, είχα ακούσει και ιστορίες. Τέλος πάντων, ας πούμε ότι με πιέσανε και λέω: OK, θέλω να δοκιμάσω. Φέρτο. Και συναντιόμαστε εκεί με τον Γιάννη, ο οποίος ας πούμε έτσι βγάζει από την τσάντα του τυλιγμένη μέσα σε bubble wrap. Δεν καταλάβαινες τι ήτανε. Έβγαλε έτσι μια κασέτα. Είχαμε κασέτες τότε να καταλάβεις. Και το πήγα σπίτι, ας πούμε, το είδα και κόλλησα. Τα πράγματα γίνανε δύσκολα όμως όταν βγήκαν αυτά που βγήκανε, καταλαβαίνεις. Για το Louis CK, αυτά που γίνανε δηλαδή. Ναι, ναι. Εσείς τα παίρνετε στα σοβαρά αυτά ή λέτε ρε παιδί μου έτυχε, εντάξει τι να κάνει κι αυτό, συμβαίνει. Κοιτάξτε. Να σας πω, εγώ πορεύομαι με μια βασική αρχή σε αυτή τη ζωή. Έτσι, συμπυκνώνεται όλο μου το mentality, όλο μου το mantra, ας πούμε, αν θέλεις. Ναι. Έτσι, σε μια πρόταση. Είναι ότι εντάξει, όλοι άνθρωποι είμαστε. Ναι, με την ανθρώπινη, ας πούμε. Μπράβο. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα κρίνει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά. Και κερδίσατε εισιτήρια. Ναι, κερδίσατε τα εισιτήρια για Louis CK, φυσικά. Πολύ ωραία. Να περάσετε τέλεια με τους φίλους σας. Και πραγματικά πιστεύω ότι θα είναι μια γιορτή της κωμωδίας που τον έχουμε αγαπήσει τόσο πολύ μέσα σε αυτά τα χρόνια. Ευχαριστώ και ξέρετε. Βασικά. Να ρωτήσω τώρα, συγγνώμη, δεν υπάρχει περίπτωση να ακυρωθεί αυτή η παράσταση. Γιατί να ακυρωθεί? Δεν ξέρω, γιατί είχα κλείσει και εισιτήρια για μια άλλη παράσταση, ας πούμε, η οποία ακυρώθηκε. Και είχα κανονίσει εκεί να πάω, ξέρετε, το περίμενα πολύ καιρό. Για κάποιους ανθρώπους οι παραστάσεις, αν θέλετε να ξέρετε, είναι η έξοδός τους από τα προβλήματα της ζωής. Σας παρακαλώ, κύριε. Νομίζω ότι κάτι έγινε και ακυρώθηκε η παράσταση. Φυσικά, κανένας κωμικός δεν θα ήθελε να απογοητεύσει το κοινό του και να ακυρωθεί η παράσταση. Μπορεί να έγινε πραγματικά οτιδήποτε. Δεν ξέρετε τι τραβάει ο καθένας στη ζωή του και ακυρώνει παραστάσεις. Είναι και αυτός άνθρωπος. Αυτό θα πούμε. Είναι και αυτός άνθρωπος. Όλοι είμαστε άνθρωποι. Δεν το ξεχνάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό θα κερδίσει ο κόσμος. Εντάξει, μαλάκα, αυτά είναι. Να πω κάτι. Ρε φίλε, θα τελειώσει την μπαταρία, ρε φίλε. Άστο, ρε φίλε. 15 λεπτά μιλάς έτσι, ρε φίλε. Να μιλήσω κι εγώ μετά θα λένε. Είδες, όταν φέρνουνε άντρες, οι άντρες είναι πιο αστεί. Αυτή δεν είχε τίποτα να πει. Ναι, πάρ' το ρε μαλάκα, πάρ' το όλο εσύ ρε φίλε. Δεν κλείνει ποτέ αυτό. Με αυτό σε παρακολουθεί η Κινέζικη κυβέρνηση για πάντα τώρα. Μπρο, λες. Κοριούς αυτό μέσα. Μπρο, αλήθεια λες τώρα. Γιατί είναι τόσο φτηνά νομίζεις? Γιατί έκανε παζάρι γκόμενά μου. Γιατί σου κλέβουν τα data. Μπρο, πήγε η γκόμενά μου. Της λέει ο Κινέζος. 18 ευρώ. Του λέει η γκόμενά μου όχι, λέει. 16 της λέει ο Κινέζος. Τα λέει. Dragon's Den προσφορά. Τι λέει η γκόμενά μου? Λέει η γκόμενά μου αντιγιά. Αντιγιά, Και όπως πάει να φύγει, της φωνάζει η Κινέζα. Πόσο λέει, πόσο? Λέει η γκόμενά μου 10 ευρώ. 10 ευρώ είπε. Και λέει η Κινέζα, οκ. Σόπα. Ναι. Και το πήρε 10 ευρώ. Πάρ' το. Sorry, σκεφτόμουν το αστείο με τη γύφτησα πίτσα πάνω. Μαλάκα, φουλ ωραίο αστείο έτσι. Αστιάρα. Πιστεύω ότι. Τι? Άμα έχεις γράψει αυτό το αστείο λίγο πιο πριν χρονικά, παράσταση θα είχε 16 άντρες. Εμένα ξέρεις τι μ' αρέσει να κάνω? Μ' αρέσει να σκέφτομαι τις τωρινές σχέσεις που έχουν οι πρώην μου και να συγκρίνομαι. Και να κάνω εικόνα το πώς κάνουν σεξ και τέτοια. Και πώς πάει αυτό? Κερδίζεις, χάνεις αυτή τη συγκριτική? Όχι, απλά το κάνω ρε φίλε. Άρα είναι κάτι σαδιστικό, ας πούμε, μαζοχιστικό που γίνεται. Ναι. Σαν την ψήφο που λέγαμε πριν. Τέλος πάντων, έχει εδώ ένα τραγούδι ο Σφακιανάκης. Το δίνει τα φιλιά. Το ακούω και περνάω το μαρτύριό μου. Με αυτό το τραγούδι. Με soundtrack, ναι. Θα το περάσεις τώρα το μαρτύριό σου, δηλαδή για να. Ναι, για τα views. Πάμε. Έτσι κι αλλιώς δεν τα βλέπει αυτά η πρώην μου. Χεστήκαμε. Μην νοιάζει. Χέστηκες ρε χέστηκα, να σου πω. Να ρε μαλάκα, χέστηκες. Να ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, τα πάμε. Φιλάκια ρε, τα πάμε. Πατσάω, άμα δεν σ' αρέσει τότε bye. Αυτό στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, σίγουρα. Φάνηκε έτσι. Στο λιμάνι. Wow! Damn! Progression! Εγώ. Κατάλαβα. Μαλάκα, εγώ κάθε φορά που ακούω αυτό το τραγούδι.
Όπα. Μαλάκα, ο Queen της Ελλάδος, μαλάκα. Το δικό μας Bohemian Rhapsody. Πάρτο ρε μαλάκα, πού το έχεις ακούσει αυτό εσύ στα μπουζούκια ρε μαλάκα που άκουγες μπουζούκι? Πού έχεις ακούσει εσύ μελόντικα, τι είναι αυτό? Τώρα του μιλά, τώρα τον κοιτάζει, τώρα τρυφερά. Μαλάκα το ζω όλο αυτή τη στιγμή. Πλαγιάζει, το ζω όλο. Σε μπλε καμαλιά, μες στα δάχτυλά του. Τώρα ξεψυχά, είναι τόσο καλύτερος από μένα. Είναι τόσο καλύτερος από μένα, μπρο. Μην μπαίνεις στη διαδικασία της σύγκρισης. Όπως λέει και ο Στέφανος Ξενάκης, η σύγκριση είναι ο κλέφτης της χαράς με λίγο. Είναι τα φιλιά που της έχω μάθει. Μπρο, έχει σταθερή θέση στο δημόσιο. Αυτό είναι καλό, είναι άχαστο. Και την αγκαλιά μέσα που έχω κλάψει. Μπρο, 2.000 παίρνει αυτό, σίγουρα. Θα πάρει σύνταξη. Μαλάκα, θα πάρει σύνταξη. Δίνει το κορμί, πώς να την κρατήσω. Σίγουρα αυτός έχει ρε φίλε και ένα εξοχικό κάπου. Σίγουρα κάποιος χουντόγερος θα έχει μεγαλώσει αυτόν. Κοίτα, όσο το ακούω, τον καταλαβαίνω και καλύτερα. Πριν δώσει και καρδιά, να τη σταματήσω. Μαλάκα, έχω κάνει 5 βίντεο ρε μαλάκα. Ακόμα πηδιέται μαζί του ρε μαλάκα. Μπορεί να μην έχει δώσει ακόμα καρδιά ρε μπρο αυτή. Να τη σταματήσω, προσπαθώ, κατάλαβες. Να μην δώσει καρδιά. Του κάθεται 2 χρόνια, αλλά μπορεί να μην έχει δώσει καρδιά. Δηλαδή, μπορεί να κάνει. έχουν και συγκατοικήσει. Έχουν και συγκατοικήσει τώρα, αλλά μπορεί να αυτή να μην δώσει καρδιά ακόμα. Μην δώσει και καρδιά, να τη σταματήσω. Είναι τα πηλιά που της έχω μάθει. Γύρνα πίσω! Και την αγκαλιά. Γύρνα πίσω ρε! Ελπίζω αυτό να τη σταματήσει ρε φίλε. Θα τη σταματήσει μπρο. Ρε φίλε. Άμα δει το βίντεο σίγουρα, δεν παίζει. Ρε φίλε, ελπίζω να τη σταματήσει. Περίμενε! Μάγκες, αυτό ήταν άλλο ένα επεισόδιο. Έχω θέματα! Ευχαριστούμε τον Κωνσταντίν Μπίτσι. Μάγκες, follow στο Instagram. Πάμε, σπάστε το. Σπάστε το, μάγκες. Και εδώ με Έλληνα Κόλια, Tsunami Productions. Σπάστε το, σπάστε το. Πάμε, μάγκες, σπάστε το. Follow, subscribe, like, share, bro. Μάγκες, αν αυτό το βίντεο φτάσει 5k likes, πάμε και δοκιμάζουμε με τη Μελίνα Wagyu Burger στο Μέτς, παιδιά. Ας γράψουν δίπλα σε αυτό το όνομα λοιπόν Έλληνας. Λίγανε τα ξεράδια και πόνανε τα ρημάδια. Κούτσα μια και κούτσα δυο, στη ζωή στο ρημαδιό. Νεροδούλη, ξεροδούλη, θερανούλη αφέντες δούλη, ούλη δούλη αφεντικό και μ' αφήναν μυστικό και μ' αφήναν μυστικό. Ανηφόρη, κατηφόρη και με καβά και βροχή, ώσπου μου πιέται η ψυχή. 20 χρονών γομάρι, σήκωσα όλο το ταμάρι και χτίσα στην ευασιά του χωριού την εκκλησιά, του χωριού την εκκλησιά. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε συμβολό αιώνιο. Αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο ντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε συμβολό
ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς. Και ζευγάρι πεντοπόδι, άλλο μπορεί κι άλλο πόδι, όργωνα στα ρέματα, το αφέντο στα στρέμματα, και στο πόλεμο όλα για όλα, βάλουσαν πολυβόλα, να σκοτώνονται λαοί, για τα αφέντη το φαΐ, να σκοτώνονται λαοί, για τα αφέντη το φαΐ. Άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς. Έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κοίτα, οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σαν η θάλασσα άλλη γη. Κοιτάει άλλη έχουν κινήσει, έχει κλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σαν η θάλασσα άλλη γη. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς.